Ξαναξεκινάμε να κάνουμε επίσημα το podcast. Θα μιλήσουμε για τον ένα και το μοναδικό Φίδια. Λοιπόν, δεν θες κανένα παιδάκι, ρεύεις έτσι? Ναι. Έχεις παρακολουθήσει αυτό που έχει συμβεί στο Φίδια τις τελευταίες μέρες? Ναι. Τι έχει συμβεί? Ξεφτυλίσει. Είχε πάει στην ελληνική τηλεόραση και το ξεφτυλίσει. Γιατί το ξεφτυλίσαν, θυμάσαι? Νομίζω δεν ήξερε την ιστορία του. Εσύ ξέρεις την ιστορία σου? Όχι, για πες μου. Την δικιά μου. Την ιστορία σου. Ποια είναι η ιστορία του Κοκ? Όχι, κοίτα. Εγώ νομίζω ξεκίνησε λίγο πιο νωρίς από αυτό, αλλά εντάξει. Ξεκίνησε με το γεγονός ότι τον Αύγουστο είχε πάει και είχε κάνει ένα live με τον Τούρκο influencer την περιοχή υπό την κατοχή. Λοιπόν, και είχε πάει 14 Αυγούστου, το οποίο ήταν μέρα, ειδική ημερομηνία, γιατί είχαν συμβεί και άλλα πράγματα εκείνη την ημερομηνία σχετικά με την πόλεμο και το 1974 και όλα αυτά και το Σολομό Σολομού. Οπότε από εκεί ξεκίνησε όλος ο ντόρος, έτσι. Λοιπόν. Ναι. Αλλά δεν θέλω να μιλήσουμε τώρα τόσο πολύ για τα ιστορικά θέματα, γιατί εμείς δεν τα ξέρουμε τόσο πολύ. Οπότε θα ήταν ηλίθιο να συνεχίζουμε να μιλάμε για αυτά. Θα μιλήσουμε όμως για τον άνθρωπο που είχε όλη αυτή την προσοχή και δημιούργησε όλο αυτό τον ντόρο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πήρε στα νέα στην Ελλάδα. Ναι. Σε σύνδεση στα νέα στην Ελλάδα. Τι πήρε? Και το κάνανε μαύρο. Ναι. Γιατί? Γιατί, κοίταξε να δεις, εγώ πιστεύω ότι το θέμα με το Φίδια είναι ότι προσπαθεί να δικαιολογήσει την άγνοια. Δηλαδή το γεγονός ότι δεν ξέρει πράγματα και προσπαθεί να πείσει τον υπόλοιπο κόσμο ότι και εσείς δεν ξέρετε αυτό το πράγμα και ότι, κοίτα, δημιούργησα και ανακάλυψα κάτι το καινούριο. Το οποίο δεν είναι έτσι. Ξέρουμε ότι υπάρχουν δύο εκδοχές της ιστορίας, γιατί άλλη εκδοχή έχουμε εμείς από αυτή τη μεριά που έχουμε κάποιους ελέγχους και οπότε η αλήθεια είναι τεκμηρωμένη ως ένα επίπεδο. Και από την άλλη έχουμε την μεριά το οποίο δεν υπάρχει κράτος, είναι ψευδοκράτος, το οποίο μπορεί να λένε ουσιαστικά ό,τι θέλουν και απλά να λένε, σαν τον Τραμπ. Απλά να λένε πράγματα και να λένε, ξέρεις τι, πεθάνανε 50.000 Τουρκοκύπροι. Χωρίς να υπάρχει κάποια βάση. Ενώ εμείς έχουμε δεδομένα τεκμηριωμένα. Και πιστεύω ότι ο φίλος έχει άγνοια. Ναι, έχει άγνοια σε αυτά τα θέματα. Και επειδή έχει άγνοια σε αυτά τα θέματα, επειδή ίσως τώρα τα ανακαλύπτει, τώρα του τα λένε, νομίζω ότι είναι κάτι καινούριο, νομίζω ότι είναι κάτι που ο κόσμος δεν ξέρει και ότι είναι και καλά ο Προμηθέας που φέρνει το φως κάτω στον κόσμο και ότι όλοι είναι τυφλοί και δεν έχουν δει αυτό που συμβαίνει. Ενώ ο κόσμος ξέρει τι έχει συμβεί. Ναι. Και ούτως ή άλλως, ό,τι και να έχει συμβεί, εντάξει, σίγουρα να ξεκινήσει με αγκαλίτσες και φυλάκια δεν είναι ο καλύτερος τρόπος. Ναι, πρέπει να υπάρχουν σχέσεις, αλλά το να ξεκινήσει με αγκαλίτσες και φυλάκια. Ναι, όμως ο Τούρκος που φύλαγε και αγκάλιαζε, ήταν και αυτός πολιτικός, όχι? Είναι influencer. Influencer μόνο. Ναι. Ο Φιδέας ήταν πολιτικός. Και εδώ είναι το δεύτερο πρόβλημα. Ή ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ότι εφόσον πήγα από εκείνη τη μεριά στην ιδιότητα, είτε επίσημη είτε ανεπίσημη, σαν της Ευρωβουλής, όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, δεν είναι αφορμή να πιστοποιεί τη χώρα και το κράτος. Είτε θέλει είτε δεν θέλει. Εντάξει. Και αυτό το έχουμε πει σε άλλο βίντεο. Και αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος, το οποίο για αυτόν δεν είναι σημαντικό και δεν έχει σημασία. Ναι, όμως πριν πάει από δεν εκεί, αλλάζει τα δεδομένα. Πριν πάει από εκεί, δεν θα του είχαν πει, άμα πας και κάνεις αυτό το πράγμα, το γραφείο του. Κάποιος. Εδώ είναι που μπαίνουμε στο δεύτερο θέμα. Ότι η άγνοια. Ναι. Ότι ίσως τα άτομα με τα οποία συμβουλεύονται του λένε, ρε, μη φοβάσαι, πήγαινε κάνε ό,τι γουστάρεις. Μην ακούς κανέναν, εσύ κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις. Και αυτός πάει και το κάνει. Και είναι αυτό που πιο πρόσφατα έγινε ένα live, δεν ξέρω αν είδες, που έγινε με τον Αλήτη και μια άλλη κοπέλα που είναι στο TikTok. Και ο άνθρωπος έλεγε ότι, ξέρεις τι, δεν το είδες? Πρέπει να το δεις. Είδα αυτό που ήταν με την ελληνική τηλεόραση και του λέγανε τι λες αυτό το πράγμα. Πορκοντίο. Πώς είναι δυνατόν να μην το είδες? Δεν, τι έγινε? Θα κάνουμε επεισόδιο για αυτό και δεν θα το δεις. Για πες, τι έγινε? Anyway. Τις μύγες. Κανόνισε ένα live μια κοπέλα στο TikTok, το οποίο θα έκανε ουσιαστικά συνέντευξη με τον Φίδια και θα δεχόταν κάποιες ερωτήσεις και μέσα στο live μετά μπήκε και ένας άνθρωπος, τον λένε νομίζω Χριστόφορο τον Μαρίδη, ο οποίος αρχικά βοήθησε τον Φίδια να έχει διασυνδέσεις και να μπει στο παιχνίδι για να νικήσει τις εκλογές. Και τον βοήθησε με γιατί του παρήχε γραφεία, του παρήχε γνωριμίες, του
τον έστησε τέλος πάντων για να μπορεί να κάνει, το βοήθησε τέλος πάντων για να μπορεί να κάνει όλη αυτή την καμπάνια για να πούμε τα νίκησε. Και side παρένθεση σε αυτό, όταν βγήκε ο Φιδέας, apparently δεν αναγνώρισε τον Τορναρίδη σαν element για την εκλογή του και την βοήθειά του. Εντάξει, αυτό θα το συζητήσουμε μετά. Το θέμα είναι ότι για αυτό που λες, όταν πήγε στην άλλη μεριά και πήγε να κάνει αυτό το βίντεο, δεν υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι πίσω του που είπανε, ξέρεις τι, πριν πας ή πριν το κάνεις αυτό, διάβασε αυτό, μίλα με αυτό, κάνε μια άποψη, μην πας και το κάνεις ξέρεις, boom. Γιατί αυτό που κάνεις μπορεί να υπάρχουν επιπτώσεις και για την εικόνα σου, αλλά και να δημιουργήσει και κάποιο διπλωματικό επεισόδιο. Αυτοί φυσικά δεν σκεφτήκανε την εικόνα που μπορεί να μεταφέρει κάνοντας κάτι τέτοιο ο Φιδέας στην άλλη μεριά. Λοιπόν, έγινε αυτό που έγινε. Τώρα υπάρχει και το τρίτο δεδομένο, το οποίο μπορεί ο Φιδέας να τα ήξερε όλα αυτά και να πάει σε κάτι που θα ακουμπήσουμε μετά σε λίγο, το οποίο λέει καλή διαφήμιση ή κακή διαφήμιση, πάντα διαφήμιση είναι. Οπότε, επειδή είναι συνηθισμένος ας πούμε να κάνει θράσο σαν YouTuber, να κάνει πράγματα που τσαντίζει τον κόσμο για να πάρει δημοτικότητα, μπορεί να το κάνει και αυτό επίτηδες. Υπάρχει και το δεδομένο να το έκανε αυτό επίτηδες για να ξεσηκώσει τον κόσμο και ίσως από αυτό το κάος να δημιουργηθεί μια συζήτηση, να ξεκινήσει μια συζήτηση. Όπως και να έχει, νομίζω το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που ήθελε, ναι. Πολύμενε, αλλά σίγουρα από αυτός υποφελήθηκε με τα likes και τα views και όλα αυτά τη δημοτικότητα που του έφερε. Μετά έγινε και αυτό ο τσακωμός online με τον Τορναρίδη και αυτό δημιούργησε και άλλο. Ναι, νομίζω το είδα αυτό που βρισιόντουσαν. Θα ήταν αυτός δεν είναι για αυτό το άτομο. Ποιο? Που τον έβρισε. Ναι, που τον έβρισε, τον είπε καθυστερημένο, ψυχοπαθής κτλ. Το οποίο θα είναι και αυτό κάτι που θα συζητήσουμε σε λίγο. Και τώρα από ό,τι φαίνεται από τότε που έκανε αυτό, μετά αρχίζει τώρα και κάνει συνεντεύξεις και έχει αισιώσει για λιγάκι. Αλλά είναι το high και low, high low. Δηλαδή αυτό έχουμε συνηθίσει με το Φιδέα, ότι ας πούμε θα πάει ψηλά, θα τον πλακώσει στις φαλιάρες, όπως λέει, και μετά θα κατεβεί. Θα χαμηλώσει πάλι το τέτοιο και θα κάνει, ας πούμε, δίθεν ότι κάνει κάτι καλό. Και μετά θα ξανακάνει καμιά μαλάκια και αυτό, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Το θέμα είναι ότι όλο αυτό έχει κουράσει και πολύ πιθανόν να έχει απογοητεύσει πάρα πολλούς από αυτούς που τον ψηφίζανε. Υπάρχουν μια μεριά πάρα πολλοί που λένε όχι, συνέχισε, κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις, γιατί μην ακούς κανέναν, μην κολλάς πουθενά. Τώρα, το πρόβλημα που είναι σε όλο αυτό. Το πρόβλημα που είναι σε όλο αυτό είναι πιστεύω ότι ο Φιδέας, δηλαδή πιστεύω ότι υπάρχουν δύο βασικά πράγματα στο Φιδέα, στο οποίο μπορεί να είναι και η επιτυχία του, αλλά μπορεί να είναι και ο θάνατός του υποκειμενικά. Η μία ότι είναι απίστευτα αγράμματος. Απίστευτα αγράμματος. Δηλαδή δεν είναι γνώστης για τίποτα σχετικά με αυτό που κάνει. Είναι απλά πώς νιώθει, απλά και προσπαθεί ας πούμε να αντιγράψει τον Elon Musk που υποτίθεται ότι δίθεν βάζει τα χέρια του σε 10.000 πράγματα μαζί και τα καταφέρει. Και θέλω να είναι και αυτός έτσι. Που υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ των Elon Musk και των Φίδια. Δεν ξέρω καν πώς μπορεί κάποιος να μπει στην ίδια κατηγορία. Εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι είναι αυτό. Οπότε δεν είναι όμως έτσι. Δεν έχει διαβάσει, δεν ξέρει, πάρα πολλά δεν ξέρει. Ξέρει να κάνει βίντεο, ξέρει να τσαντίζει τον κόσμο, ξέρει να δημιουργεί τέτοιο. Απ' τη μία. Απ' την άλλη, είναι απίστευτα, από ό,τι φαίνεται, απίστευτα για μένα, ναρκισσιστής και απίστευτα δηλαδή driven για το δικό του συγκεκριμένο σκοπό. Εντάξει. Και αυτά τα δύο πράγματα μπορεί να λειτουργούν άνετα άμα έχεις το δικό σου κανάλι και είσαι το δικό σου αφεντικό, όπως είναι ο Elon Musk και κάνεις ό,τι γουστάρεις. Γιατί στην τελική μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Όταν όμως ψηφίζεσαι από κάποιον, και αυτός ο κάποιος είναι 70.000 άτομα από μια χώρα, και έχουν ελπίδα σε σένα. Εντάξει, δεν μπορείς να δικαιολογηθείς όταν βγεις να πεις σε όλους τσακ, εγώ σας το είπα ότι δεν ήξερα τίποτα και είπα ότι θα μάθω. Εγώ σας το είχα πει, ήμουν ειλικρινή. Δεν μπορώ να το πω, δεν είναι δικαιολογία πλέον. Δηλαδή η άγνοια πλέον δεν είναι δικαιολογία. Και δεν μπορεί να κάνεις κάποια λάθη. Αλλά, ας πούμε, μπορεί π.χ. να δοκιμάσεις να φτιάξεις το Κυπριακό, αλλά π.χ. να κάνεις κάποια βηματάκια και να κάνεις λάθη σε κάποια βηματάκια. Δεν είναι να το γαμίσεις εντελώς. Κατάλαβες. Και να πάρεις μέσα, boom, sorry, έκανα λάθος. Γιατί αυτό το πράγμα που δεν ξέρω, μαθαίνω, θα κάνω λάθη, το έχει κάνει σημαία. Και είναι σαν να λέει, πάω, θα κάνω λάθος στις επίτηδες και μετά θα πω ότι δεν ήξερα, θα μάθω. Κάνουμε όλοι λάθη. Και ξανά λάθος. Δικαιολογία. Ναι, είναι δικαιολογία. Αλλά γι' αυτό όμως του ανεβάζει τα hits, τα likes. Ναι, αυτό είναι αυτό που θα το φέρει. Δηλαδή πάντα αυτό λέει. Sorry, έκλεψα τη μισή Ιαπωνία για να ταξιδέψω.
Δεν το ήξερα. I'm so sorry. I apologize. Τι apologize? Δεν ξέρεις ότι δεν πρέπει να κλέβεις? Είναι καινούριο? Τι είναι αυτό, έκλεψε τη μισή Ιαπωνία? Ναι, όχι, ότι είχαν ένα challenge να ταξιδέψει από τη μία μεριά της Ιαπωνίας στην άλλη χωρίς να πληρώσει τίποτα. Και έτσι πήγε σε ξενοδοχείο και έβαλε δήθεν ότι ήταν σε ένα δωμάτιο και έφαγε φαγητό, έφαγε πρωινό. Ανέβηκε στο τρένο και προσπαθούσε να πάρει το fare τσάμπα. Δηλαδή έκανε όλο αυτό που έπρεπε να κάνει. Αυτό είναι μεγάλο πράγμα. Ναι. Κλέψιμο είναι. Μα αυτό λέω. Κανονικό. Θέλω να πάει φυλακή στη Ιαπωνία μου κάνει τέτοιο. Νομίζω τον πιάσανε, μετά τον αφήσαμε. Οι Ιαπωνέζοι. Anyway, το θέμα είναι ότι είναι πράγματα το οποίο δείχνει ότι κάποια πράγματα ξέρεις ότι είναι λάθος. Δεν μπορεί να μην ξέρεις να είναι λάθος. Και δεν μπορεί να αναλάβεις μια τέτοια ευθύνη και μετά να λες ότι δεν ήξερες και δεν έκανες. Παίζει χαζό, ρε. Βέβαια το ξέρει, πρέπει να το ξέρει αυτό το πράγμα. Η καλύτερη αναλογία που μπορώ να δώσω για το Φιδιά, με όλα αυτά βάσει αυτό που έχω πει, είναι σαν τότε που υπήρχε ο Βασιλιάς και μετά υπήρχε ο Τζόκερ. Και ερχόταν και έκανε τον Μπλάκα για να κάνει να γελάει ο κόσμος, για να ασχοληθεί ο κόσμος. Αυτό είναι. Για μένα, είναι μια γελία προσωπικότητα, το οποίο θα δούλευε τέλεια άμα ήταν μόνος του στο YouTube. Δηλαδή, ό,τι λέω κακό τώρα για το Φιδιά, είναι αρκετά. Συνεχώς. Είναι πράγματα τα οποία δεν θα με πείραζαν και δεν θα πείραζαν πιστεύω κανέναν πέρα από την κοινή άποψη. Το άμα ήταν ένας κοινός YouTuber και να έκανε τη δουλειά του, όπως ο Mr. Beast, όπως οποιοδήποτε άλλος. Εντάξει, αλλά από τη στιγμή, όλο αυτό το λέω και με τσαντίζει, είναι από τη στιγμή που μπαίνεις στην πολιτική και από τη στιγμή που 70.000 άτομα σου δίνουν την ψήφο τους και σε εμπιστεύονται για να μπορεί να τραβήξει και να πάθει πέρα ένα έργο, γιατί εσύ μπορεί να λες ότι δεν ξέρεις και ότι θα μάθεις, αλλά ο κόσμος περιμένει αποτελέσματα. Εντάξει, ο κόσμος σου δίνει όχι μόνο την ψήφο, γιατί όταν πάρεις την ψήφο, μετά παίρνεις και τη θέση. Όταν παίρνεις τη θέση, παίρνεις και τα λεφτά. Και παίρνεις όλα τα προνόμια που αυτό φέρνει μαζί με τη θέση. Ναι. Σωστά. Οπότε δεν είναι τώρα. Είναι όπως έχω πει, ότι ουσιαστικά του δώσαν το δίπλωμα οδήγησης πριν μάθει να οδηγήσει και του λένε τώρα μάθε να οδηγάς. Το οποίο θα ήταν τρελό. Γι' αυτό κάνεις τα μαθήματα και μετά στο τέλος παίρνεις το δίπλωμα. Ενώ τώρα του δώσαν το δίπλωμα που λένε άντε μάθε. Στον δρόμο με κανονικούς ανθρώπους. Και θα κάνεις λάθη, αγόρι μου, θα κάνεις αδικήματα. Κάτσε ρε φίλε. Θα κάνει λάθη, μπορεί να σκοτώσει κόσμο με τις πράξεις του. Δεν μπορεί να τον αφήσει έτσι. Σε οποιοδήποτε άλλο environment να έχεις μια τέτοια αναλογία που δεν ξέρει ο άνθρωπος και απλά τον χώνεις μέσα και λες μάθε, θα ήταν αυτοκτονία. Εσύ γιατί νομίζεις το ψήφισαν, Άντζο? Γιατί έπεισε τον κόσμο ότι δεν ήταν ψεύτης. Και έπεισε ότι οι άλλοι πολιτικοί ήταν όλοι ψεύτες. Το οποίο είναι αλήθεια. Οι άλλοι πολιτικοί είναι ψεύτες. Αλλά είναι και αυτός ψεύτης. Γιατί είχε πει διαφάνεια, είχε πει ότι θα έδειχνε όλα τα. Αλλά δείχνει μόνο αυτά που θέλει να δείξει. Δεν δείχνει πώς τα ξοδεύει κάθε μήνα. Δεν δείχνει που τα ξοδεύει. Δεν δείχνει κάθε μέρα τι κάνει μέσα στο γραφείο που ήθελε διαφάνεια. Καταλαβαίνεις. Δεν δείχνει από πού πάνε οι λόγοι. Απλά τα λέει. Τα λέει στον κόσμο στην κάμερα. Εντάξει. Και βάζει ένα χαρτί, ένα screenshot με κάτι λογαριασμό, το οποίο δεν ξέρει αν είναι επίσημο ή όχι. Και σου λέει αυτά ξοδεύει. Είμαι διαφανής. Όχι, φίλε, δεν είσαι διαφανής. Δεν είσαι διαφανής. Και τι έπρεπε να κάνει? Τι έπρεπε να κάνει? Θα πρέπει να είναι επίσημα. Δηλαδή, άμα θέλει να δείξει ότι είσαι διαφανή, να πει αυτά είναι τα έξοδα, κάλεσε μια τρίτη οργάνωση, το οποίο δεν είναι κολλητή σου, δεν είναι φίλη σου, και λες, απέδειξε ότι όντως είναι αυτό. Υπάρχουν πολλές εταιρείες που κάνουν audit. Κάνε ένα audit, αφού λες ότι είσαι διαφανής. Σωστά. Δεν κάνει όμως audit. Ξοδέψαμε αυτό το μήνα 4.000 και δείχνει ένα χαρτί που να γράφει τα έξοδά του. Αυτή είναι διαφάνεια. Το οποίο άμα είναι ή δεν είναι, δεν ξέρεις. Όλα αυτά τα βίντεο που βγάζει, που ανεβάζει σχετικά με τον εαυτό του, είναι views, είναι likes, είναι following. Και όταν είχε πάει πριν την εκστρατεία, είχε περίπου 2.500-3 εκατομμύρια followers. Είναι πολλά. Τώρα που έγινε MP, έχει περίπου 5-6 εκατομμύρια. Έχει σχεδόν διπλασιάσει το following του. Γιατί τώρα όχι μόνο πρέπει να κάνει αυτός βίντεο, απλά παίρνει βίντεο και από αλλού, άλλα outlets, και τα αποστάρει στα δικά του κανάλια και από εκεί συνεχίζει και βγάζει χρήματα. Όλα αυτά όμως δεν τα βλέπουμε, το πώς θα βγάλει ο Φιδιά. Κατάλαβες, γιατί αυτά είναι υποτίθεται private εταιρείες. Οπότε, πες μου εσύ τώρα, τι διαφέρει ο Φιδιάς από οποιοδήποτε άλλο πολιτικό? Δεν κάνει το ίδιο πράγμα. Το ίδιο κάνει. Βγάζει λεφτά και από εδώ και από εκεί. Βγάζει λεφτά από εδώ και από εκεί.
κάνει τη δουλειά του, πάει διακοπές, πάει στο Μπουρούντι για να φτιάξει το χωριό, πάει. Αλλά τι κάνει? Προσπαθεί συνεχώς να λέει ότι όλοι οι άλλοι πολιτικοί είναι corrupt, αλλά και αυτός είναι corrupt. Και αυτός είναι corrupt. Έχει κάνει τίποτα για την Κύπρο μέχρι τώρα? Δεν έχει κάνει κάτι, δεν έχει καταφέρει κάτι. Και κανένας δεν περιμένει να καταφέρει κάτι μέσα σε μερικούς μήνες. Αλλά κράτα ένα πύχη σταθερότητας. Πήγε στα νέα, άρχισε να τσακώνεται με τα νέα στην Ελλάδα. Μετά πήγε στο live με το TikTok και άρχισε να φωνάζει και να σε ρωτήσει και να λένε: δεν με ενδιαφέρει τι λένε, τι σκέφτονται οι Κύπροι για μένα. Εγώ πρέπει να κάνω το έργο, Και έργο δεν γίνεται. Για μένα δεν διαφέρει. Δεν διαφέρει ο τέτοιος. Η διαφορά είναι ότι, όπως είχε πει και ένας ψυχολόγος εδώ, λέει: εντάξει, η πολιτική εδώ στην Κύπρο, αν δεν το είχα πει εγώ, το είχαν πει άλλους, ότι είναι ψεύτες και κλέφτες. Εντάξει, εάν μπορεί να βγάλουμε κάτι από την εξίσωση του Φιδία, μπορεί να βγάλουμε την εξίσωση ότι μπορεί να μην είναι ψεύτης. Γιατί κερδίζει. Ό,τι και να κάνει κερδίζει και δεν το δηλώνει. Στον κόσμο. Μιλάμε για τον κόσμο τώρα. Μπορεί τις φορολογικές του δηλώσεις να είναι σωστές και όλα αυτά. Ναι. Εδώ λέει υπήρχε εντόρος που έβγαζε περίπου 40-50 χιλιάρικα το μήνα από το YouTube και δήλωνε συνεφορία 1.200 ευρώ. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω, αλλά εμένα μου υπάρχει ένα discrepancy μεταξύ αυτό που υποτίθεται ότι λες ότι βγάζεις και αυτό που δηλώνεις. Ένα από τα δύο είναι ψέματα. Δεν μπορεί να λες ότι βγάζεις 1 εκατομμύριο να πουλάς από εδώ και από εκεί και ξαφνικά εδώ 1.200 ευρώ. Κάτσε. Μεγάλη διαφορά. Τι λέγαμε? Εδώ φίλος σου, το Φιλία. Το Φιλία, γεια μας. Φιλία, γεια σου. Υπάρχουν εκατοντάδες ιστορίες. Υπάρχουν εκατοντάδες ιστορίες, εκατοντάδες δεδομένα αρχεία, το οποίο μιλάνε για το τι συνέβη το 1974, για τις σφαγές, για όλα αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρχεσαι και να λες, μας είπαν μόνο τη μισή ιστορία. Το μόνο πράγμα που μπορεί να πεις είναι, είχα άγνοια, δεν ήξερα τίποτα, δεν είχα διαβάσει τίποτα, δεν είχα δώσει βάση όταν μου το εξηγούσαν στο σχολείο, δεν αποφάσισα, δεν αξιώθηκα να διαβάσω ένα βιβλίο για το θέμα πριν μπω στη διαδικασία. Εντάξει, ξέρω μόνο αυτό που είδα στα νέα καμιά φορά και αυτά που λέγανε οι φίλοι μου. Αυτό έπρεπε να πει ο Φιδίας. Όχι να πει ότι μας λένε τη μισή αλήθεια, γιατί είσαι ένα... Τι να σου πω. Ας το κρατήσουμε. Πώς σταμάτησες? Δεν έχεις ποτέ σταματήσει. Όχι, γιατί δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, αλλά αυτά τα πράγματα με νευριάζουν. Η άγνοια δεν είναι πλέον δικαιολογία. Σε ένα χώρο που έχει access σε ίντερνετ, σε γνώση, σε Wikipedia, αλλά πες ότι έχεις access σε Wikipedia ή κάποια... Δεν υπάρχει περίπτωση να λες ότι δεν ήξερα. Δεν υπάρχει. Γιατί κανένας δεν σε ανάγκασε να πας εκείνη την ημέρα και να κάνεις αυτό το βίντεο πριν μάθεις αυτά που έπρεπε να μάθεις. Είχες όλο το χρόνο, μπορούσες να το κάνεις το βίντεο σε 6 μήνες και να διαβάσεις λίγο για το θέμα πριν το κάνεις. Αλλά αποφάσισε ότι τώρα ήταν η στιγμή, η ημερομηνία ήταν σωστή, ας την κάνουμε τώρα και μετά βλέπουμε τι θα γίνει. Και αυτό είναι λίγο η καραμέλα με την οποία παίζει συνέχεια ο Φιδίας. Αν σας το κάνουμε, όσο και τελειοακολουθείτε, θα κάνει καλή διαφήμιση, θα νευριάσει ο κόσμος, αλλά δεν πειράζει, πάλι θα μας παρακολουθούν. Θα πετσοκόψουμε το βίντεο σε 25.000 κομμάτια και μετά θα το ποτίσουμε δεξιά-αριστερά. Θα πιάσουμε και κάνα like από τον Elon Musk και θα γίνουμε μπόμπα. Αυτή είναι όλη η σκέψη, ο τρόπος σκέψης σε απλά λόγια. Υπάρχουν ένα σώρο πράγματα το οποίο είναι πέρα από την ανθρώπινη διανόηση. Υπάρχουν τόσα δεδομένα το οποίο μπορεί να κοιτάξει και να διαβάσει και να δεις τι συνέβη εκείνη τη μέρα. Το γεγονός όμως παραμένει. Δεν είναι επειδή το να μπει σε μια συζήτηση είναι πολύ πιο περίπλοκη υπόθεση, γιατί ή θα μπει με πόλεμο και θα πει όχι ρε πούστιδε, θα ξαναέρθουμε όπως ήταν πριν και ό,τι γίνει, ή θα κάνεις με ένα διπλωματικό διάλογο σιγά σιγά χωρίς να δείξεις ότι είναι όλα καλά. Γιατί το να έχει ο Φιδίας να τα έχει καλά να έχει ο Φιδίας καλή σχέση με τον Τούρκο influencer
στα αρχίδια μας. Δηλαδή, τι αλλάζει. Δεν αλλάζει κάτι. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι τι φιλία κάνει ο Φιδίας. Άμα ξεκινήσουμε έτσι, λέει να ξεκινήσουμε να κάνουμε παρέα. Τι να ξεκινήσουμε να κάνουμε παρέα. Πώς μπορεί να είμαστε φίλοι, αν δεν έχουν κάποια πράγματα γίνει ξεκάθαρα. Και δεν είναι άτομα που δεν ξέρει, θα πεις, ξέρεις τι, αρχίζουμε και συχνάζουμε ο ένας με τον άλλον και βλέπουμε τι γίνεται και θα μπορεί να γίνουμε φίλοι. Δεν μπορεί να πάμε μέσα να πει, είμαστε φίλοι. Μετά είσαι μαλάκας. Δεν μπορεί. Είναι μπρος πίσω η διαδικασία. Ναι, μέσα έξω. Κάτι την άποψή μου. Επαναλαμβάνω, δεν ήταν ξεκάθαρο μέχρι τώρα. Όλοι μπορούν να κάνουν ό,τι γουστάρουν, όποτε γουστάρουν, όσο είναι ελεύθεροι και δεν έχουν άλλες υποχρεώσεις. Όταν έχεις υποχρέωση, εντάξει, πρέπει να υποκύπτεις σε κάποια δεδομένα. Όταν είσαι μπαμπάς, πρέπει να υποκύψεις σε κάποια δεδομένα. Εντάξει, όταν είσαι υπεύθυνος για κάποια άτομα σε μια εργασία, πρέπει να υποκύψεις σε κάποια δεδομένα. Όταν σε έχει ψηφίσει ο λαός για να είσαι υπεύθυνος για κάποια πράγματα και ότι τους αντιπροσωπεύεις, πρέπει να υποκύψεις σε κάποια πράγματα. Έχεις αφεντικό, έχεις υποχρεώσεις. Δεν μπορεί να πεις, ξέρεις τι, μα οι φιλίες είναι ότι δεν περιμένεις τίποτα από μένα. Όχι ρε μαλάκα, κάτσε ρε μαλάκα, δεν περιμένω τίποτα από σένα. Σε ψήφισα για να με αντιπροσωπεύσεις. Δεν σε ψήφισα για να πάει να κάνεις το χάζι σου. Σε ψήφισα για να με αντιπροσωπεύσεις. Δεν σε ψήφισα για να έχεις την ελευθερία σου στην Ευρώπη. Δεν είναι ότι δεν πρέπει να περιμένεις τίποτα από μένα. Τι λες μωρέ μαλάκα, δεν πρέπει να περιμένω τίποτα. Από πού πες που δεν πρέπει να περιμένω τίποτα από σένα, αφού σε ψήφισα για να κάνεις το συμφέρον μου σαν άτομο της κοινωνίας. Αλλιώς δεν σε ψήφισα. Άμα έλεγε ο Φιδίας στις εκλογές, εσείς θα με ψηφίσετε, αλλά εγώ μετά θα σας γράψω τα αρχίδια μου και θα κάνω αυτό που γουστάρω, δεν τον ψήφισαν όλοι. Τώρα όμως το λέει. Τώρα το λέει. Δεν με ενδιαφέρει η άποψή σας. Τότε δεν έλεγε δεν με ενδιαφέρει η άποψή σας. Θέλω να μιλήσουμε για ειλικρίνεια. Ναι. Αυτά δεν τα έλεγε. Δεν μπορείς να δηλώσεις άγνοια. Και ούτε μπορείς να πεις, μα κάτσε, εγώ είμαι νέος. Οι άλλοι είναι χειρότεροι από μένα. Γιατί οι περισσότεροι θα πούνε καλά και οι άλλοι τι κάνουν. Οι άλλοι είναι κλέφτες. Οι άλλοι είναι ψεύτες. Τα ίδια είναι και αυτός. Απλά αυτός είναι νέος στο παιχνίδι. Έχει κάνει κάποια πράγματα το οποίο οι άλλοι ξέρουν να μην κάνουν. Γιατί είναι μία να πατάς το πόδι σου σαν σκατά, αλλά αυτός είναι σαν να ψάχνει. Σαν να τρίβεται. Να πηγαίνει στο πάρκο για σκύλους και να προσπαθεί να... Είπαμε, σου φέρνει γούρι, αλλά δεν μπορεί να λες άμα οι άλλοι ήταν χειρότεροι, εγώ τουλάχιστον δεν είμαι έτσι. Δεν είναι αυτό το παράδειγμα. Όποιος παίρνει παράδειγμα από το χειρότερο είναι ένα ζώο. Αυτό είναι. Εάν θέλεις να είσαι καλός, πρέπει να παίρνεις παράδειγμα από τους καλύτερους, όχι από τους χειρότερους. Εντάξει, δεν θα μπορεί να πεις, εγώ, τι να σου πω, εγώ πλάκωσα στο ξύλο τον Κώστα, αποκλείεται, όταν κοιμότανε, εγώ πλάκωσα στο ξύλο στον Κώστα. Πλάκωσε το ξύλο? Στο ξύλο τον Κώστα, εντάξει, και η διαφορά ποια είναι, δηλαδή εγώ και ας πούμε κάποιος άλλος, ο Μίτσος, εντάξει, και οι δύο θέλαμε να πλακώσουμε. Και οι δύο θέλαμε να πλακώσουμε τον Κώστα στο ξύλο. Συνέβησε ούτε αυτό το βρήκε, γιατί δεν γίνεται ούτε αυτό γίνεται. Εγώ δεν είμαι πολιτικός. Πώς σηκωθώ, θα σας τρέξω από πίσω. Δεν είμαι πολιτικός. Αλλά αυτό που θέλω να σου πω είναι, και οι δύο λέμε το ίδιο πράγμα και κάποιος σε πλάκωσε. Η διαφορά ποια είναι? Ότι κανένας δεν με πλάκωσε. Όχι. Η διαφορά είναι ότι εγώ κάθομαι και λέω ότι ναι, ήθελα να τον πλάκω στο ξύλο και ο Μίτσος λέει, εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο. Ξέρει ο Μίτσος να τις φάει. Ακριβώς. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Αυτή είναι η διαφορά. Τι θα πάρεις παράδειγμα? Και οι δύο δεν θέλετε σε πλάκωσαμε στο ξύλο. Αυτό θέλετε, αλλά δεν μπορείτε. Η μόνη διαφορά είναι ότι ο ένας δεν είπε τίποτα. Και οι δύο όμως κάνατε αυτό. Είναι σαν να θέλει να κλέψει ένα αμάξι. Εντάξει. Άντε πάλι. Και απλά να λες ότι δεν έκλεψες το αμάξι. Επειδή όμως το έκλεψες, δεν πάει να πει ότι δεν είσαι κλέφτης. Είσαι και ψεύτης. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Τώρα, αυτή είναι η διαφορά. Ναι, κατάλαβα. Αυτός κάθεται και λέει, μα εγώ δεν είμαι σαν κι αυτούς, δεν είμαι σαν κι αυτούς. Εγώ θέλω να κάνω επιχειρήματα κτλ. Το οποίο. Πού, πώς, αφού δεν κάνεις δουλειά. Αφού δεν κάνεις δουλειά, ασχολείσαι με ένα σωρό άλλες μαλακίες. Μιλάς για μένα τώρα ή για τον Μίτσο? Για τον Φιδία μετά. Εντάξει. Τώρα, μετά από όσα είπες, τι μπορεί να κάνει ο Φιδίας? Τι μπορεί να κάνει ο Φιδίας για να τα φτιάξει αυτά? Πρέπει να σταματήσει να ασχολείται με τα δικά του πράγματα και να πάρει τις ευθύνες του για τα πράγματα που κάνει.
Πρέπει να απολογηθεί για όλες τις μαλακίες που έκανε μέχρι στιγμής. Εντάξει, το οποίο ήταν ξεκάθαρο ότι δεν έπρεπε να τις κάνει. Εντάξει, και να αφοσιωθεί στο έργο για τα επόμενα 5 χρόνια για αυτό που τον ψηφίσαν και για αυτό που τον πληρώνουν. Εντάξει, αυτό πρέπει να κάνει. Πρέπει να ασχολείσαι. Εγώ δεν λέω ότι πρέπει να κάνει διαφάνεια. Δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα προσωπικά άμα δείξει. Γιατί ξέρω ένα σωρό λεφτά θα πάρει και θα τα κρύψει, θα τα βάλει. Αυτά θα τα κάνουν όλοι. Ναι, όμως. Δεν έχω την απέτηση ξαφνικά να είναι το αγγελούδι που να βγει έξω και να λέει εγώ. Αυτό πρέπει να σταματήσει όμως να το λέει. Γιατί όσο το λέει και δεν το κάνει, δεν δείχνει τι άνθρωπος είναι. Εντάξει, εγώ θέλω όμως απλά να ασχολείται και όταν ανοίγει και όταν βγαίνει στο γαμμένο το βίντεο να μιλάει για το έργο. Είτε είναι για την παιδεία, είτε είναι για την φορολογία, είτε είναι για όλες τις τροποποιήσεις που θέλει να κάνει. Μόνο για αυτό θέλω να μιλάει, εάν είναι να βγαίνει. Άντε και με την κομμενίτσα του, ξέρω εγώ και τα λοιπά, να βγει άκρη, βγήκαμε ξέρω, στην καφετέρια. Okay. Αλλά πέρα από αυτό, δεν θέλω να τον βλέπω να κάνει κάτι τέτοια βήματα χωρίς να τα έχει μελετήσει πρώτα. Δεν μπορείς να πας μέσα σε κάτι και μετά να λες έκανα λάθος. Sorry. Ένας σοριαστής. Πόσα sorry θα ακούσουμε. Κατάλαβες. Ναι. Θέλω να ασχοληθεί με το έργο του για τα επόμενα 5 χρόνια. Γιατί γι' αυτό ψηφίστηκε. Όπως και όλοι οι άλλοι ευρωβουλευτές. Δεν είναι ότι απαιτώ αυτό μόνο από το βίντεο, το απαιτώ από όλους. Τότε πρέπει να βρει και ένα μέθοδο να αποδείξει ότι αυτά τα πράγματα που θα κάνει σε τι στάδιο είναι. Πού βρίσκονται. Όταν λέει απόλυτη διαφάνεια, εντάξει, διαφάνεια δεν είναι απλά να μου λες τι κάνεις. Γιατί όταν λες διαφάνεια και μου λες τι κάνεις, είναι απλά μου το λες. Δεν είναι μια αλήθεια. Είναι απλά η άποψη που μου δίνεις εσύ. Εάν θέλεις την απόλυτη διαφάνεια που ισχυρίζεσαι ότι θέλεις, γιατί κανένα δεν τον ανάγκασε να το πει αυτό. Αυτό το είπαμε μόνος του. Αν θέλεις την απόλυτη διαφάνεια, πάρε να κάνει ένα audit από μια εξωτερική εταιρεία να κοιτάει τι κάνεις. Αυτό είναι απόλυτη διαφάνεια. Δεν είναι σαν να μου λες, εγώ δεν έκλεψα, είναι ψέματα. Αυτό δεν είναι διαφάνεια. Αυτό είναι μου λες εσύ την άποψή σου και υποστηρίζεις τον εαυτό σου. Θα το κάνεις ούτως ή άλλως. Πάρε ένα τρίτο που δεν σε ξέρει και δεν μπορεί να κάνει το συμφέρον, θα κάνει το συμφέρον του λαού και να δώσει τα αποτελέσματα. Αν θέλεις για απόλυτη διαφάνεια. Γιατί κανένας δεν σε ανάγκασε να το πεις αυτό. Εσύ ήθελες να το πεις αυτό. Ή να κάνει ένα app φτιαγμένο από το AI που να είναι open source, που να δείξει και να δείχνει. Έχει κάνει ένα app, νομίζω κάνει develop ένα app. Ναι, develop app που να δείχνει τι έχει κάνει μέχρι τώρα. Και από εκεί θα κάνει monetize. Και από εκεί θα κάνει monetize. Αλλά και πάλι το app, αυτός το ελέγχει. Ναι. Όχι, θα είναι open source. Δεν είναι open source. Open source πρέπει να το κάνει για να ελεγχτεί. Δεν θα το κάνει. Open source είναι να μπορούν να μπαίνουν μέσα και να κοιτάζουν, όχι μόνο να είναι control και modifications. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό γιατί πάνε να πει ότι όλα αυτά που κάνει θα είναι συνδεδεμένα μέσα στο σύστημα και δεν θα το κάνει. Στο λέω, δεν θα το κάνει. Εσύ δεν προβλέπεις να αλλάξει σε 5 χρόνια. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί με την πολιτική πάνε δύο πράγματα. Δύο πράγματα πάντα. Ή θα πέσεις και θα λερώσεις τα χέρια σου, και αυτό πάνε να πει ότι θα κάτσεις με τραπέζι με άτομα που δεν θέλεις να κάτσεις και θα πρέπει να υποκύψεις σε κάποιους συμβιβασμούς που δεν θέλεις, ή θα σε καθαρίσουν, θα σε κάνουν πέρα. Αυτό είναι. Η πολιτική, αυτό είναι το παιχνίδι της πολιτικής. Ή θα κάτσεις και θα φας με άτομα το οποίο δεν θέλεις να φας και θα καταπιείς κάποιες μπουκές, οπότε μεταμπαίνεις και εσύ μέσα στο σύστημα, ή δεν το δέχεσαι και σε διώχνουν. Δεν θα σε αφήσουν στην Ευρωβουλή να μπεις σε τμήματα άμα τους λες ότι κλέβουν και είναι corrupt και ότι είναι dodgy, ξέρω, δεν θα σε αφήσουν να μπεις μέσα. Γιατί τους βρίζεις. Δεν έχουν κανένα συμφέρον να σε βάλουν μέσα. Εκτός και αν είναι να σε λαδώσουν. Εντάξει. Καλύτερα κράτα το στόμα σου κλειστό, διάβασε και μάθε λίγο παραπάνω και μάθε να κάνεις συνεργασίες κανονικά. Γιατί άμα αρχίζεις και λες ότι όλοι είναι μαλάκες εκτός από σένα, και αυτό κάνει τώρα, λέει ότι όλοι είναι μαλάκες εκτός από... Το μόνο λάθος του είναι ότι είναι μικρός και μαθαίνει. Αυτό είναι ο Σταυρός. Δεν θα καταφέρει να συνεργαστεί με κανέναν. Θα προσπαθήσει να συνεργαστεί με κάποιους άλλους independent, το οποίο δεν έχουν ούτε αυτή η δύναμη. Ή είναι subcategories από κάποια μεγάλα κόμματα. Τι. Μετά δεν θα τα καταφέρει, θα πει δεν τα καταφέρουμε επειδή είναι corrupt. Πάρει δικαιολογία. Το οποίο το ξέρουμε εμείς από τώρα. Οπότε δεν να μπει στη διαδικασία. Το ξέρουμε ότι αυτό θα είναι. Θα μπει και θα πει: εγώ προσπάθησα, αλλά δεν με θέλανε γιατί ήμουν καθαρός.
To corrupt. Φιδεία. Δεν μπορεί να μπει μέσα να κάνεις swinging έτσι νομίζοντας ότι απλά επειδή είσαι influencer, γιατί υπάρχει και το άλλο. Όταν λες ότι θέλει να κάνεις τα πολιτικά cool, εντάξει, τα πολιτικά δεν είναι cool, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Είναι βαρετά, είναι απίστευτα βαρετά και χρειάζεται να έχεις μια ειδική στόφα για να μπορεί να τα συνεχίσεις. Γιατί αλλιώς βαριέσαι. Νομίζω ότι όλο τον κόσμο τώρα θα το κινήσει, όλοι αυτοί που κάθονται στα κινητά τους και θα κινηθούν και θα πάνε να ψηφίσουν και θα κάνουν. Επειδή τα κατάφερε μια φορά. Αυτό δεν αλλάζει με αυτή τη διαδικασία. Κυρίως άμα δείχνεις ότι δεν κάνεις και έργο. Οπότε αυτά είχαμε να πούμε. Σας αγαπάω με όλους, αγαπάμε και το Φιδεία. Φιλάκια, δεν ξέρω τι κάνει, αγκαλίτσε, αλλά μπάστα με τις μαλακίες. Μα νομίζω ότι όλοι είναι μαλάκες εκτός από αυτό, δηλαδή δεν νομίζω ότι δεν βλέπουν πέρα από αυτό. Όλοι. Και ο άλλος, ο Τορναρίτης που τσακώθηκε και άρχισε να το βρίζει. Εντάξει, δεν εκφράστηκε σωστά και το ξέρω ότι δεν εκφράστηκε σωστά. Okay. Αλλά είχε δίκιο. Αλλά υπήρχε μια βάση σε αυτό που έλεγε. Και κατά κάποιο τρόπο. Και το φώναξε ψεύτη μπροστά. Και κατά κάποιο τρόπο έκφραζε αυτό που σκέφτονται οι αγανάκτες που έχουν όχι μόνο για το Φιδεία, μα για όλους τους πολιτικούς. Γιατί έρχονται, εκμεταλλεύονται για τους ψήφους, εκμεταλλεύονται κόσμο, παίρνουν αυτό που θέλουν και μετά φεύγουν και κάνουν το δικό τους. Λοιπόν, και ο Φιδείας απέδειξε ότι έκανε ακριβώς το ίδιο. Εγώ πιστεύω από εκεί έρχεται η αγανάκτηση. Γιατί πολλοί πιστέψαν ότι θα είναι το καινούριο πνεύμα, αλλά δεν είναι το καινούριο πνεύμα. Δεν είναι. Είναι ένας τζόκερ που ξέρει να κάνει πάρα πολύ το παιχνίδι για τον εαυτό. Τώρα θα μας κάνουν ban το κανάλι, θα το ανεβάσουμε στο YouTube. Ελπίζουμε να το πήρατε με ένα έτσι, πώς το λένε, Salt and pepper. Ένα τσίμπημα από αλάτι, όπως λέμε στην Ιταλία. Και αυτά. Εντάξει, λέγαμε να κάνουμε podcast, να μιλήσουμε και οι δύο, τελικά μίλαγα εγώ. Ναι. Δεν θα μιλήσεις καθόλου να μιλήσω. Καθόλου. Οκ. Πες μου, τι άποψη έχετε το Φιδεία? Δεν μας ενδιαφέρει. Όχι, και εσύ στην αρχή τον πίστευες, ήσουν Όχι, λέω να δώσουμε ένα chance. Ένα chance θα το δώσουμε. Αλλά έκαναμε αυτή τη βλακεία και πιστεύω δεν θα είναι η τελευταία βλακεία που θα κάνει. Δεν πιστεύω θα είναι η τελευταία, θα κάνει κι άλλα. Είναι πολλές, γιατί είναι professional mistake maker. Ναι. Είναι professional mistake maker, υπάρχουν αυτοί. Που λένε, συγγνώμη, δεν το ξέρω. Σε γάμισα, δεν το ξέρω, sorry. Μαθαίνω, ξέρω, δεν το έκανα επίτηδες. Δεν το έκανα επίτηδες, συγγνώμη. Ναι, αλλά πονάει ο κόλος μου. Ακριβώς. Αυτό είναι professional mistake makers, το οποίο το πάνε όλο αυτό το πράγμα. Αλλά το πράγμα που νομίζω ξεσήκωσε την Ελλάδα είναι ότι έκατσε και είπε σε live television ότι εσείς δεν ξέρετε, δεν είσαστε εδώ, δεν ξέρετε την ιστορία. Πώς μπορεί να πεις κάτι τέτοιο? Πώς μπορεί να κάνεις ένα assumption ότι ο άνθρωπος ο άλλος δεν ξέρει? Πού μπορεί να μην ξέρουν? Εντάξει, αυτοί που ήταν στο πάνελ να μην ξέρανε. Αλλά πώς μπορεί να νομίζω ότι η Ελλάδα δεν ξέρει τι συνέβη στην Κύπρο? Ναι. Τι συνέβη, αφού ήταν και αυτοί μπλεγμένοι. Ναι. Πώς μπορεί να πεις τώρα σε ένα λόγο? Εσύ δεν ξέρεις τι λες τώρα. Εγώ που είμαι 24 χρονών και τώρα μαθαίνω την αλήθεια, εγώ την ξέρω καλύτερα. Γιατί μου το είπε ένας influencer. Γι' αυτό ξέρω. Μου είπε με την άποψή του κάποιος άλλος και ότι πήρα και αυτήν σαν δεδομένο. Δεν ξέρετε εσείς. Ο άλλος, ο influencer που μένει εκεί, αυτός ξέρει. Και μόνο όταν πάω και τον αγκαλιάσω και μιλήσουμε και πιούμε ένα αργυλέ και καφέ μαζί, τότε θα ξέρετε την αλήθεια. Γιατί έτσι δεν μπορεί να ξέρετε την αλήθεια. Μάτε και γάμισο. Καταλαβες. Αυτός θέλει να είναι σαν τον Elon Musk, αλλά θέλει δηλαδή να κλέψει τέτοιο. Αλλά ο Elon Musk δεν είναι investor μαζί με το Φιδεία. Βλέπει αυτό που βάζει ο Φιδείας στα social media και του λέει μπράβο. Γιατί ο Φιδείας βάζει μόνο τα πράγματα που το συμφέρει να βάζει στα social media. Δεν βάζει όλα τα πράγματα. Και μετά κάθονται και σκοτώνουν και πετσοκόβουν όλους αυτούς που μιλάνε εναντίον του Φιδεία. Μην το πιάσει το παιδί, μην κάνει το παιδί. Το παιδί είναι εκατομμυριούχος. Το παιδί είναι 24 χρονών. Εντάξει, το παιδί έχει καλώς κακώς μια επιχείρηση που βγάζει, αλλά θέλει δεν θέλει, αποφάσισε να πάει σε ένα public office. Δεν είναι private. Ναι. Πριν ο Φιδείας ήταν αφεντικός του εαυτού του. Τώρα έχει 70.000 αφεντικά. Γιατί αυτοί τον ψηφίσαν να είναι σε μια θέση. Τώρα πρέπει να αναρωτήσουμε, θέλετε ο Φιδείας να κάτσει εκεί για 5 χρόνια, να πάρει συντάξει, να παίρνει λεφτά, να έχει τα έξοδα, να έχει το διαβατήριο, να έχει όλα αυτά και να μην κάνει τίποτα? Γιατί θέλει να κάνει influence. Και άμα σου πούνε
Άσε να κάνεις μαλακίες για ένα χρόνο να δούμε άμα αλλάξει. Τι θα έλεγες εσύ? Μα δεν μπορεί να αλλάξει. Ξέρεις γιατί? Γιατί βγαίνει και τους βρίζει όλους. Λένε ότι είναι corrupt. Λένε ότι είναι αυτός corrupt. Είναι ο πρόεδρος corrupt. Λένε ότι τα άλλα κόμματα δουλεύουν με μαγκές και κάνουν απατονιές. Ποιος θα δουλέψει μαζί? Αυτό είναι που δεν έχει καταλάβει το παιχνίδι της πολιτικής. Το οποίο δεν είναι καθαρό παιχνίδι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι καθαρό παιχνίδι. Και αυτός προσπαθεί να κάνει φίλους, να κάνει συνεργάτες και θέλει άτομα μόνο το οποίο είναι καθαρά, που θέλουν να συνεργαστούν μαζί του. Και δεν έχει κανένα ακόμα. Γιατί? Γιατί όλοι που είναι μπλεγμένοι σε κάποια κόμματα, κάποια συμφέροντα, είναι εκεί για κάποια συμφέροντα. Και άμα εσύ γυρνάς και λες ότι όλοι είναι κλέφτες εγώ από μένα, όλοι είναι κλέφτες εκτός από μένα, όλοι είναι correct εκτός από μένα, ποιος θα έρθει να κάτσει μαζί σου? Με το που θα έρθει κάποιος και θα κάτσει μαζί σου, θα το κάνουν κύμα. Θα το ψάξουν και θα δουν τι είναι συνδεδεμένο, που έχει πάρει λεφτά, με ποιον είναι affiliated και όλα τα. Οπότε τι σημαίνει? Γι' αυτό ο άλλος, ο Τοναίτης, ήταν τσαντισμένος μαζί του, γιατί λέει: εγώ σε υποστήριξα, εγώ σου έβαλα για να σε βοηθήσω να κάνεις το συνιστό σε κάποια άτομα για να μπορεί να μιλήσει και εσύ είπες όχι σε όλα. Okay. Τώρα που είσαι μόνος σου, δεν κάνεις τίποτα. Συνεχίζεις να κάνεις το YouTuber. Απλά έχεις περισσότερα λεφτά, έχεις περισσότερα είσοδα καλυμμένα. Εντάξει, έβαλες τη μισή σου οικογένεια και τα μισά άτομα να δουλεύουν μαζί σου και έκανες και εσύ τρούφα. Άμα ήθελε να ήσουν καθαρός και διαφάνεια, γιατί δεν έκανες συνέντευξη να προσλάβεις εντελώς καινούργια ομάδα και πήρες αυτούς που ήξερες, συν την οικογένειά σου? Γιατί? Γιατί? Αυτό δεν είναι διαφορά? Είναι σαν να πιάνω εγώ μια επιχείρηση και να διαλέγω να έρθεις εσύ να δουλέψεις για μένα. Φέρνω τα άτομα. Καταλαβαίνω γιατί το κάνεις. Γιατί θες να είναι τα άτομα γύρω σου, αυτοί που σε εμπιστεύονται κτλ. Αλλά άμα όμως θέλει να είσαι καθαρό και πας με τη σημαία ότι είσαι καθαρός. Εντάξει, γιατί δεν διαλέγεις άλλο κόσμο? Γιατί είναι ελάχιστοι αυτοί που είναι εκτός, που δεν δούλευε πριν, που δουλεύει τώρα. Η κυρίως ομάδα είναι η ομάδα που είχε πριν. Απλά τώρα αντί να την πληρώνει αυτός, την πληρώνει το Ευρωκοινοβούλιο. Ουσιαστικά βρήκε έναν τρόπο για να συνεχίσει να κάνει τη δουλειά του για τσάμπα. Καταλαβες? Αυτό έκανε ο Φίντιας. Και να έχει περισσότερο κλικς. Και να έχει περισσότερο κλικς. Εγώ, εάν ξαναβγεί ο Ηλίας μετά τις επόμενες, εάν ξαναπάει, γιατί δεν νομίζω θα πάει, αλλά αν ξαναπάει, θα είμαι πολύ surprised άμα βγει μετά από όλο αυτό. Γιατί εγώ είμαι σίγουρος ότι μέσα αυτή την πενταετία δεν θα κάνει τίποτα. Θα μιλάει πολύ και δεν θα κάνει τίποτα. Έχεις σύνταξη μετά που βγαίνεις από εκεί. Έχεις σύνταξη, ναι. Έχεις πόσα λεφτά σύνταξη? Νομίζω είναι δεκάρικο. Ό,τι και να είναι. Δεκάρικο για όλο μέχρι να πεθάνεις, έτσι, ναι. Δεν ξέρω, σύνταξη έτσι. Όχι, η σύνταξη έξτρα, η σύνταξη από εκεί. Ναι. Για το ευρωπαϊκό. Πρέπει νομίζω να παίρνεις κάποια σύνταξη. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι. Υπάρχουν άλλοι που μπορεί να πιστεύουν ότι δεν ήταν ο ιδανικός, ή εάν είχες αποφασίσει να πας να κάνεις αυτή τη διαδικασία, έπρεπε να στρώσεις το κεφάλι σου στο διάβασμα, έπρεπε να στρώσεις το κεφάλι σου να μεγαλώσεις όλη τη γνώση που μπορείς και όχι να κάνεις μαλακίες από εδώ και από εκεί. Από τη στιγμή που σε ψηφίζει ο λαός για να κάνεις κάτι τέτοιο, πρέπει να είσαι μέσα 100%. Δεν μπορεί να το κάνεις part-time. Αυτό είναι το. Δεν μπορείς να είσαι ευρωβουλευτής part-time, εάν θέλει να κάνεις σωστή δουλειά. Δεν μπορεί να κάνεις 10 πράγματα μαζί. Πρέπει κάτι να κόψεις. Και αυτός μπήκε μέσα με την έννοια δεν πειράζει, θα μάθουμε και τι έγινε. Η όλη διαδικασία και για τον τρόπο που τον ψηφίσανε, σίγουρα κατάφερε να διαπεράσει περισσότερο τον κόσμο στα social media από τους άλλους. Ναι. Αλλά ο τρόπος που μπήκε είναι ότι έλεγε: αυτοί είναι κλέφτες, εγώ είμαι καθαρός. Αυτοί είναι κλέφτες, εγώ είμαι καθαρός. Εντάξει, εγώ είμαι καινούριος, είμαι φρέσκο αίμα. Εγώ είμαι έτοιμος να σας ακούσω, θέλω να ακούσω τις απόψεις. Πόσες φορές έχει βγάλει poll για το τι να κάνει και πώς να ψηφίσει, και πάλι αυτά τα αποτελέσματα δεν τα έχει δείξει τεκμηριωμένα. Ναι. Λέει, ξέρω εγώ, θέλω να δώσω ένα χαστούκι στον Κώστα ή να του δώσω μπουνιά. Πείτε μου εσείς τι θα θέλετε στα comments, τι θέλετε να κάνετε, ή επιλέξτε στο poll. Γιατί συνέχεια βία εναντίον μου? Λέμε τώρα, εντάξει, λένε. Μια σφαλιάρα στον Κώστα ή μια μπουνιά στον Κώστα. Άντε πάλι. Αποφασίστε εσείς. Σας αγαπάω. Και μπορεί όλοι να λένε μη δώσει σφαλιάρα στον Κώστα, ή δώσει σφαλιάρα στον Κώστα, μπουνιά. Μετά θα βγει, λέει, σας είπα να αποφασίσετε τι να ψηφίσετε και εσείς ψηφίσατε μπουνιά. Και εσύ λες, κάτσε να βλέπω. Πού είναι αποδεδειγμένο? Λέει, όχι, στα πω, το δείχνει. Πού? Οπότε το Κώστα να δώσουμε μπουνιά. Άντε πάλι.
Μπορεί, ας πούμε, ξέρεις, αν ήταν στη δική μου περίπτωση, να θέλω να σου δώσω μπουνιά. Οπότε θα φτιάξω το πόδι για να σου δώσω μπουνιά. Ίσως δεν ήθελε να ψηφίσει τη Von der Leyen και λέει: αποφασίστε εσείς τι πρέπει να κάνει, να την ψηφίσω, να μην την ψηφίσω. Και είπατε ναι. Και πώς ξέρεις αν με ψηφίζει όχι. Δεν είναι τεκμηρωμένο. Τίποτα είναι, δηλαδή είναι όλο καπνός, όλο μπούρθες είναι. Γιατί από αυτά που έχει πει δεν έχει ταυτοποίηση τίποτα από αυτό που έχει πει. Απλά τα λέει. Και νομίζω επειδή τα λέει ότι είναι αλήθεια. Και αυτή είναι η μαλακή που βρισκόμαστε σήμερα. Έχουμε φτάσει. Και αυτό το είχα περάσει εγώ με κάποιους φόρους, ότι κάποιος έλεγε: εγώ λέω μόνο τις αλήθειες. Μόνο αλήθειες λέω. Δεν λέω ποτέ ψέματα. Λέω τις αλήθειες. Και όταν λέγαμε: πού είναι οι αλήθειες, λέει: μα αφού το είπα. Μα δεν είναι αλήθεια αυτό. Είναι άποψή σου. Εγώ μόνο αλήθειες λέω, όπως λέει ο άλλος ο Τραμπ. Fake news, fake news, fake news. Το ήξερα, θα έλεγες Τραμπ. Ωραία, fake news. Τι fake news. Έχει πει περισσότερα ψέματα αυτός παρά. Μου πειράξει το Τραμπ. Μου πειράξει το Τραμπ, θα φας μπουνιά εσύ θα φας. Πιστεύω ότι όλα αυτά, σαν κατάληξη, όλα αυτά μπορεί να δείχνουν ότι δεν συμπαθώ το Φιδία. Μπορεί να δίνουν την εντύπωση ότι δεν τον συμπαθώ. Και είναι αλήθεια, δεν τον συμπαθώ. Γιατί είναι ένας prankster που θα κάνει τα πάντα για τη φήμη του. Και αυτό είναι ότι θα καταπατήσει τα δικαιώματα άλλων ανθρώπων για αυτό το πράγμα. Και πάλι εγώ λέω, δεν είναι ότι έχω κάτι εναντίον του προσωπικά, αλλά από τη στιγμή που βγαίνει και θα πει κάποιος, ας πούμε, και θα πει κάποιος κακός, λέει, μα γιατί δεν μιλάς για τους άλλους και μιλάς μόνο για αυτόν. Γιατί αυτός είναι YouTube και είναι personality. Οι άλλοι πολιτικοί ξέρουμε ότι κλέβουν, οι άλλοι πολιτικοί ξέρουμε ότι παίρνουν λεφτά, παίρνουν μίζες. Αλλά και αυτός, σαν τους άλλους, ήρθε και λέει: εγώ είμαι καθαρός. Υπάρχει corruption στην Κύπρο μου, στη χώρα μου, το ένα το άλλο. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει corruption, αλλά και εσύ είσαι ένα μέρος από αυτό. Είσαι ένα μέρος από αυτό. Τώρα, επειδή προσπαθείς να το γυρίσεις πιο έξυπνα, δεν είναι ότι σε κάνει πιο σαν διαφορετικό. Είναι η ίδια στόφα, το ίδιο τέτοιο είναι. Απλά το γυρνάς μέσα έξω και νομίζεις ότι είναι καινούριο, αλλά δεν είναι καινούριο. Και υπάρχει πολλοί κόσμος που το υποστηρίζει. Εγώ τώρα ελπίζω. Στην αρχή ήμουν ήπιος στα βίντεο. Ήμουν ήπιος στην άποψή μου και έλεγα: κάτσε να δούμε τι θα κάνει. Κάτσε να δούμε τι θα πει. Αλλά πήγε τηλεόραση. Πήγε μετά στο live και στο καπάκι την επόμενη μέρα έκανε ένα podcast interview με μια pornostar που έχει OnlyFans. Νόμιζα έλεγε τσοκολιά. Ό,τι θέλει να είναι. Το οποίο στο mindset είναι το ίδιο. Γιατί... αυτή που σου την έδειξα. Ναι. Το mindset είναι ακριβώς το ίδιο, έτσι, γιατί αυτή σκέφτεται όσοι με μισούνε και όσοι με δεν με νοιάζει στα αρχίδια μου, γιατί εγώ βγάζω 15.000 το μήνα και καλύπτω τα έξοδά μου, οπότε ό,τι και να λες εσύ δεν με ενδιαφέρει. Τι έλεγε το podcast αυτό, το interview, βασικά? Όχι, την έκανε interview, δεν ξέρω τι ήταν, δεν το είδα, όλο είδα μόνο κομμάτια, το οποίο ουσιαστικά δεν με ενδιαφέρει. Καλά κάνει, ας κάνει ό,τι θέλει η κοπέλα. Ναι, όμως, γιατί έκανε? Γιατί και εκείνο με τσαντίζει ότι δεν θέλει να παρατήσει εντελώς αυτό που έκανε πριν με αυτό που θέλει να κάνει τώρα. Κατάλαβε, και εκείνο που λέω ότι θέλει να μοιάξει στον Elon Musk, αλλά απλά κάνει μαλακίες. Ο Elon Musk κάνει τουλάχιστον ρουκέτες που πηγαίνουν στο διάστημα και επιστρέφουν. Αυτός κάνει podcast με pornostar. Δεν μπορεί να συγκρίνει στα δύο. Δεν υπάρχει σύγκριση στα δύο. Θέλει να μοιάξει, ήθελε να μοιάξει το Mr. Beast και κάνει πράγματα σαν τον Mr. Beast, αλλά μετά όμως κάνει πράγματα σαν τον Jake Paul, πώς τον λένε, Jake Paul. Κάνει αυτά, προσπαθεί δηλαδή να κλέψει από τους άλλους, να κάνει imitation game από τους άλλους, ότι δήθεν, μιλάει ο Elon Musk για μένα. Ναι, εντάξει, γιατί αυτό δεν το ενδιαφέρει.